Πρώτη φορά ήταν σαν να είχε αρπάξει φωτιά κάπου μέσα βαθιά, κάτι μες στην ψυχή μου. Κοιτούσα τις φλόγες και αυτόν τον αέρα μακριά να αλλάζει αργά τις σκιές της ερήμου. Μέσα σε 5 λεπτά τι θα πει πουθενά και πως χάνε το χρόνο. Ότι αν το πιστέψεις τα αλήθεια